Η ιστοσελίδα που παρουσιάζουμε ονομάζεται VoiceThread. Το VoiceThread είναι μια διαδραστική εφαρμογή την οποία χρησιμοποιεί κάποιος για να δημιουργήσει μια παρουσίαση με διαφάνειες ή απλώς για να επικοινωνήσει μέσω του ήχου με άλλους ανθρώπους. Η παρούσα εφαρμογή χρησιμοποιείται και στην εκπαίδευση και την παράθεση πληροφοριών και επεξηγήσεων σχετικά με το προσανάλυση θέμα. Βασική προϋπόθεση για να χρησιμοποιήσει κανείς τις δυνατότητες της ιστοσελίδας είναι να πραγματοποιήσει την εγγραφή ή να συνδεθεί αν έχει ήδη κάποιο λογαριασμό. Όπως προαναφέραμε, συνδεόμαστε με τον λογαριασμό αφού έχουμε πραγματοποιήσει ήδη την εγγραφή. Στην σελίδα εμφανίζονται ενδεικτικά παραδείγματα τα οποία υπάρχουν στην κατηγορία Browse. Στην οποία παρατίθενται οι πιο δημοφιλείς ιστορίες αλλά και οι πιο πρόσφατες αναρτήσεις από τους χρήστες. Ακόμα, δίνεται η δυνατότητα να επεξεργαστεί κάποιος το θέμα που τον ενδιαφέρει, να το σχολιάσει και να κοινοποιήσει τις απόψεις του σχετικά με το περιεχόμενό του. Το δικό μας παράδειγμα αφορά τον εκπαιδευτικό τομέα. Στο σημείο αυτό θα σας δείξουμε πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε μία παρουσίαση στο μάθημα της γεωγραφίας με θέμα τον κύκλο του νερού. Ενώ προηγουμένως έχουμε ολοκληρώσει ένα κομμάτι της παρουσίασης στο Create, πηγαίνουμε στην ένδειξη Home. Έτσι λοιπόν θα σας παρουσιάσουμε τη δημιουργία του τελευταίου μέρους της εργασίας. Πατάμε την ένδειξη Edit. Έπειτα Add Media και τέλος My Computer. Επιλέγουμε το αρχείο που θέλουμε να προσθέσουμε και πατάμε Άνοιγμα. Η εργασία μας έχει ολοκληρωθεί. Και ανοίγοντάς τη παρατηρούμε πως εμφανίζονται κάποια εικονίδια που χρησιμεύουν στο σχολιασμό της από τους υπόλοιπους χρήστες. Αυτή ήταν η εργασία μας για το μάθημα πληροφορική και νέες τεχνολογίες στην εκπαίδευση.